ΠΑΟΚ, ευχαριστούμε πολύ τον πρόεδρο του ΠΑΟΚ, τον Ριδαγοράκη, για την αποκλειστική και βασίσματη συνέντευξη. Μας παραχωρεί ο ηγέτης του ΠΑΟΚ και θα να περάσουμε σε ένα θέμα που απασχολεί τους φιλάθλους του ΠΑΟΚ. Γιατί ο ΠΑΟΚ δεν προβάλλεται μέσα από την Εθνική Κυριακή, αν και ο ΠΑΟΚ έχει σκαρφαλώσει το ρητέ της βαθμολογίας και πληρώνει τόσα κοινόξια ο ΠΑΟΚ, όμως το κράτος των Αθηνών πνίγει τη φωνή του ΠΑΟΚ με συνεχείς παρεμβολές του Προυβουπού που δεν αφήνουν την κραυγή του ρεπόρτερ Γιώργου ΠΑΟΚ Μήνου να υποστηρίξει τα συμφέροντα του ΠΑΟΚ. Κύριε Ζαγοράκη, σίγουρα θα συμφωνείτε με την άποψη αυτή που βγαίνει μέσα από τα σπλάχνα του ανώνυμου, του αγνού, του αληθινού, του ανυπέρβλητου οπαδού του ΠΑΟΚ που ακολουθεί τον ΠΑΟΚ με χιόνια, βροχές, τυφώνες και τσουνάμι σε όποιο γήπεδο και αν παίζει ο ΠΑΟΚ. Έτσι δεν είναι, κύριε πρόεδρε του ΠΑΟΚ? Συμφωνώ απόλυτα, κύριε Μήνο. Να περάσουμε σε μια άλλη ερώτηση, κύριε Μήνο. Πιστεύετε ότι ο ΠΑΟΚ χρειάζεται ενίσχυση μεταγραφές? Τι θα πρέπει να κάνει η διοίκηση του ΠΑΟΚ περί αυτού, κύριε? Η διοίκηση του ΠΑΟΚ, τον ασύγκριτο, τον ανυπέρβλητο, τον αξεπέραστο, τον εκπληκτικό, τον συγκλονιστικό, τον απαράμιλο Θοδωρή Ζαγοράκη, σε συνεργασία με τον ιδεατικό, τον εξωτερική, την αλεπού του ΠΑΟΚ, τον άνθρωπο που βλέπει να πάει στιγμή τα κενά και μια μαγική κινήση με την προπονητική πακέτα του Έντσο Ναράντες, τον Τασιμέτο Σάντος, τον καλύτερο προπονητή που έχει γνωρίσει ο ΠΑΟΚ με Κασιαδί Κατσοβίδη και μετά, ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ σε συνεργασία με τον προπονητή του ΠΑΟΚ και τους εξαιρετικούς σκάουτερ του ΠΑΟΚ έχουν εντοπίσει τους παίκτες που θα πάρει ο ΠΑΟΚ στις μεταγραφές του Ιανουαρίου. Το πιστεύω όμως το δικούτο του ΠΑΟΚ δεν είναι απλά μεταγραφές. Αλλά ο ΠΑΟΚ θα αποκτήσει παίκτες στις θέσεις που πονάει ο ΠΑΟΚ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μήνο, για τη συνέντευξη που σας παραχώρησα. Όπως ξέρετε, δεν μιλάω πάρα πολύ, αλλά σήμερα σας τα είπα άλλα γιατί εκτιμώ όσα έχετε προσφέρει στον ΠΑΟΚ, κύριε Μήνο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε πρόεδρε. Από τον ΠΑΟΚ, καλό σας βράδυ.